είναι κάτι που πρέπει να δεχτούμε. Εμείς μπορεί να κάνουμε και να παίρνουμε αυτές τις διακρίσεις στα πανεπιστήμια κάτω, αλλά μην νομίζετε ότι το κάνουμε κάτω από εύκολες και απλές και το μόνο από πλούσιες συνήθειες. Ειλικρινά σας λέω, Απρίλιο δεν είναι. Δεν έχουμε πάρει για το 12 ούτε €1. Ένα. Αντιθέτως, εμείς κάνοντας χρηστή διοίκηση και διαχείριση των χρημάτων μας, αξίζεται να ακούσετε και εσείς ιδέα, γιατί το ξέρετε καλά τι γίνεται. Λέω ξανά, κάνοντας στο βαθμό που μπορούμε, γιατί και εμείς άνθρωποι είμαστε, χρηστή διαχείριση, είχαμε κάνει οικονομία και είχαμε γύρω στα 5,5 εκατομμύρια ευρώ αποθεματικό από πέρυσι, το οποίο υποχρεωτικά θέλαμε το είχαμε καταθέσει στην Τράπεζα της Ελλάδας. Χωρίς να μας ρωτήσουν, χωρίς να μας ενημερώσουν, το κούρεψαν συνταγματικά. Και αντί για 5,5 έχουμε 1,6 εκατομμύρια. Μας το κούρεψαν. Εναντίον μας. Κούρεψαν τα λεφτά της παιδείας και φαντάζομαι το ξέρετε της υγείας. Μόνο που τα λεφτά αυτά δεν ήταν κάτι. Διότι πολλά από αυτά, σχεδόν 4 εκατομμύρια που κούρεψαν, τα 2 εκατομμύρια ήταν ιδιωτικά λεφτά. Λεφτά που μας είχε δώσει το Ταμείο Μηχανικών, αν είστε από την Μηχανική ξέρετε, το εργόμενο Τσιμέρα. Λεφτά ιδιωτικά, το λέω δεύτερη φορά. Εμείς, βεβαίως, αγωνιζόμαστε να βρούμε το δίκαιο μας σε αυτό το πρόβλημα που είναι και πολιτικό, και ηθικό και νομικό. Έχουμε ήδη ξεκινήσει το νομικό αγώνα. Σε κάθε περίπτωση όμως, το μήνυμα που θέλω να δώσω είναι ότι υπάρχει υπαρκτός και ορατός ο κίνδυνος κάτω από αυτές τις συνθήκες να διαλυθεί το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο, να μην έχει λεφτά και πρακτικά πάμε στο λέω να κλείσει. Οι νέοι και οι νέες ίσως είναι από τους τελευταίους που τέλειωσαν αυτό το πανεπιστήμιο χωρίς δίδακτρα. Ο κίνδυνος είναι υπαρκτός. Εγώ αυτό που θέλω να τονίσω και αν θέλετε η ιδέα του εξετάρω δημόσια είναι ότι εμείς τα Βρετανία αλλά και όλοι οι καθηγητές θα δώσουμε μέχρι τέλος τον αγώνα για ένα ελληνικό δημόσιο και δωρεάν πανεπιστήμιο. Τελειώνω. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Πολλά συγχαρητήρια σε εσάς και στην οικογένειά σας. Καλά επόμενα βήματα από τη στιγμή. Και το μόνο που σας ζητώ, σαν πρίτανης, το μόνο από τους αγωνιούς, είναι να είστε πρεσβευτές του πανεπιστημίου που τελειώσατε για το καλό, να προσφέρετε ό,τι μάθατε για το καλό της κοινωνίας και να έχετε πάντα ψηλά, μα πάντα ψηλά, το πύχη για τις υποδιώξεις, για τους στόχους και για τα όνειρά σας. Συγχαρητήρια και σας ευχαριστώ πολύ. Δεν θα σας κουράσω, ακριβώς για αυτόν τον λόγο έχω σημειώσει μερικά σημεία που θέλω να πω. Αξιότιμοι κύριε Πρίτανη, κύριοι συνάδελφοι και συνεργάτες, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί πτυχιούχοι,
Θέλω να επισημάνω 4 σημεία επιγραμματικά αυτή την γιορτινή μέρα. Πρώτον, να είσαστε αισιόδοξοι. Γιατί σπουδάσατε φυσική. Σπουδάσατε τον τρόπο που συμπεριφέρεται η φύση, που δίνει διεξόδους σε όλους τους τομείς των επιστημονικών και τεχνολογικών ειδικεύσεων. Από τη φιλοσοφία και τις τέχνες μέχρι την νανοτεχνολογία, το περιβάλλον και την ιατρική. Δεύτερον, να επιζητείτε την επιμόρφωσή σας. Γιατί εσείς, περισσότερο από κάθε άλλον επιστήμονα, στη διάρκεια των σπουδών σας, συνειδητοποιείτε πως η παραγωγή της καινούργιας γνώσης είναι ταχεία. Να σας ενδιαφέρει η ποιότητα, γιατί αυτή αναδεικνύει τη δουλειά σας και την προβάλλει. Τέλος, να διαχειρίζεστε με σύνεση το χρόνο σας, για να προλαβαίνετε τη ζωή. Γιατί εσείς από τις σπουδές σας επίσης γνωρίζετε πως δεν υπάρχει αναπλήρωση χαμένου χρόνου. Αυτό που ονομάζεται αναπλήρωση είναι κατανάλωση χρήσιμου χρόνου από το παρόν. Να είσαστε πάντα υγιείς, χαρούμενοι, δυνατοί και να προοδεύετε. Καλή συνέχεια. Κυρίες και κύριοι, στη σημερινή τελετή συμμετέχουν 41 πτυχιούχοι φοιτητές. Ο Κ. Αναστόπουλος Άγγελος του Διαμαντή αρίστευσε με γενικό βαθμό 9 και 16%. Παρακαλείστε να σηκωθείτε όλοι και όσοι να κάνετε το σήμα του όρθου. Κοίτα, γίνει πρώτα, κοίτα, ναι. Πρώτο μνημείο των Βρετάνων του Πανεπιστημίου. Από το ιερού περιβόλου του Σεφτού Θεμένου και του Προέδρου του Τμήματος Φυσικής. Πίστην και καθομολογό Τίνδε. Από το ιερού περιβόλου του Σεφτού Θεμένου των ουσών εξερχόμενος κατ' επιστήμη βιώσαμε, ασκών τάπτην τύχην θρησκείας εν πνευμάτη και αληθεία. Ούτω χρήσιμο εν αυτόν καταστήσω προσάπατα τους δεδομένους της εμείς αρρωγής και εν πάση ανθρώπων δυναμία, άρη προς τη ειρήνη και χρηστότητα εχθρών συντελέσου. Βαίνουν εν ευθεία του βίου, οδό προς την αλήθεια και το δίκαιο αποβλέπων και το βίον ανυψών εις τύπων αρετής υπό την σκέπη της σοφίας. Ταύτη την παντελείαν επιτελούντι ή ημί, συν την ευλογία των αιμών καθηγητών και των θλιμμένων δασκάλων. Και παρέχω αυτή την υπόσχεση. Εξερχόμενος από τον ιερό αυτό χώρο του σεβαστού ιδρύματος της παιδείας, φροντίζω σύμφωνα με τις συσταγές της επιστήμης, υπηρετώντας αυτήν την θρησκεία και τις αρχές της αλήθειας και του πνεύματος. Με αυτόν τον τρόπο μόνο θα είμαι χρήσιμος σε όλους εκείνους που θα έχουν την ανάγκη τη δική μου βοήθεια και θα συντελώ πάντοτε προς την ειρήνη και την αγαθότητα των ηθών για κάθε κοινωνία ανθρώπων, γνωρίζοντας τον σωστό δρόμο της ζωής, την οδηγώ στην αλήθεια και το δίκαιο και αναδεικνύοντας τη ζωή μου σε τρόπους παρετής υπό το φως της σοφίας. Ήρθε να είναι σε μένα που δίνω αυτή την υπόσχεση μαζί με την ευχή των καθηγητών και των αγαπημένων δασκάλων. Παρακαλώ να καθίσετε για να ξεκινήσει η απομονή.
Γιαννόπουλος Ανδρέας.
Τσιλιμόκου και Κυρίες και κύριοι, η τελετή σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Στοιχείο, ρε. Και μία δώσε μας. Ωραία. Μπράβο. Και εδώ λιγάκι και σε εμάς. Ελάτε και εσείς μέσα. Έτσι, εδώ, προσέξτε. Μπράβο, τέλεια. Έλα, Μητσό, βγάλε, τρώω. Εδώ. Μία εδώ και δύο εδώ. Κάτσε και περιμένετε. Έλα και εσύ από εδώ. Και τώρα από εδώ μία πως είστε έτσι. Συγγνώμη, λίγο πίσω. Λίγο πίσω. Και τώρα από εδώ πως